Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ζήσαμε αυτές τις τελευταίες μέρες ακόμα μία φορά σκηνές απείρου κάλους. Πολύ εύστοχα η εφημερίδα των συντακτών σήμερα έχει πρωτοσέλιδο κυβέρνηση η οποία είναι υπηρέτης αφεντάδων. Είναι δυνατόν να βλέπουμε μετά τα επεισόδια που γίνανε με πρωτοβουλία πια της ηγεσίας των ομάδων και όχι των φιλάθλων, να βλέπουμε την κυβέρνηση να μην εφαρμόζει απλώς τον νόμο? Έχουμε νόμο. Γιατί δεν εφαρμόστηκε ο νόμος? Εδώ λοιπόν έχουμε πεντακάθαρα, και δεν είναι η πρώτη φορά, έχουμε πεντακάθαρα την τακτική ότι αν είναι μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, άνθρωποι με επιρροή έχουν ειδική μεταχείριση, ενώ ο υπόλοιπος κόσμος πρέπει να υποστεί όχι μόνο τις συνέπειες του νόμου, αλλά και την αυταρχικότητα μιας κυβέρνησης, της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Βάλτε δύο εικόνες μπροστά σας. Τον Υπουργό να κάθεται και να παρακαλάει σχεδόν τους κυρίους αυτούς για το αν θα γίνει δεν θα γίνει το πρωτάθλημα, να τα βρούνε, να κάνουν μία συμφωνία κλπ. Και βάλτε δίπλα μία άλλη εικόνα, σας παρακαλώ. Βάλτε την εικόνα του Πρωθυπουργού να σηκώνει το δάχτυλο στους πριτάνεις των πανεπιστημίων και να τους λέει αν συμβεί τίποτα θα σας διώξω από τη θέση σας. Λες και μπορεί ένας πρωθυπουργός, λες και μπορεί η εκτελεστική εξουσία να σπάσει το αυτοδιοίκητο των πανεπιστημίων, να το καταργήσει, να το καταλύσει, για να φέρει, να διώξει ή να μην διώξει πριτάνης στο όνομα της ανομίας των πανεπιστημίων. Βλέπουμε στον αθλητικό χώρο για αθλήματα που όλοι αγαπάμε και έχουμε ομάδες που είμαστε φίλαθλοι και όλα αυτά. Να βλέπουμε λοιπόν εκεί την πολιτεία να είναι όχι μόνο ανεκτική, να χαϊδεύει τα κακομαθημένα παιδιά, και από την άλλη μεριά να έχουμε την πολιτεία να σηκώνει δάχτυλο. Και να σηκώνει δάχτυλο θυμίζοντας άλλες εποχές Χούντας, για να είμαστε ξεκάθαροι. Αυτά τα επεισόδια και αυτό με τους μεγαλοπαράγοντες των ομάδων και από την άλλη μεριά με την ακαδημαϊκή κοινότητα μας κάνουν να αναφωνούμε, και δεν είναι μόνο αυτά, τι στο καλό κράτος έχουμε. Μπορεί στον 21ο αιώνα είμαστε υπερήφανοι για τα 50 χρόνια δημοκρατίας και να έχουμε αυτές τις εικόνες, και δεν είναι το μόνο, να μην λειτουργούν οι θεσμοί και οι νόμοι εκεί που πρέπει να λειτουργήσουν και με ακόμα μεγαλύτερη αυστηρότητα, γιατί εκεί οι άνθρωποι είναι προνομιούχοι. Οι ιδιοκτήτες των ομάδων είναι προνομιούχοι άνθρωποι, έχουν προνόμια στη ζωή τους, και να είναι ο νόμος, και όχι μόνο ο νόμος, η παραβίαση του νόμου ανεκτή στα πανεπιστήμια, τα οποία έχετε στοχοποιήσει ως άντρα ανομίας, για το μην τυχόν γράψει κάποιος φοιτητής κάτι στον τοίχο ή οτιδήποτε, ενώ για όλα τα άλλα υπάρχουν νόμοι. Γι' αυτό κύριε Υπουργέ, αυτά όλα τα πράγματα δημιουργούν τεράστια δυσπιστία και συσσωρευμένη οργή στον κόσμο, και είναι και άλλα πολύ πιο σοβαρά για τα οποία θα μιλήσουμε τις επόμενες εβδομάδες, που αφορούν τα τέμπη, αφορούν μεγάλα θέματα με τραγικές συνέπειες. Δεύτερο θέμα, γύρισε ο Υπουργός Εξωτερικών από το εσπευσμένο ταξίδι του για το θέμα της Μονής Σινά, της Αγίας Εκατερίνης, του μοναστηριού της Αγίας Εκατερίνης στη Χερσόνησο του Σινά. Δεν θα πω πάρα πολλά πράγματα, αλλά έχω να θέσω μερικά ερωτήματα σε σχέση με αυτό το θέμα. Υπήρχε ή δεν υπήρχε Ελληνοκυπτιακή Συμφωνία? Δεν γίνεται καμία αναφορά σε αυτή.
Εμείς μάθαμε πριν λίγο διάστημα που είχε έρθει ο πρόεδρος της Αιγύπτου στην Ελλάδα ότι υπάρχει ελληνοαιγυπτιακή συμφωνία και αυτά τα θέματα έχουν λυθεί. Δεν ακούγεται πουθενά αυτή, σαν να μην υπήρξε ποτέ, σαν να μην έγινε τίποτα. Διαβάσαμε τη δήλωση που έκανε ο Υπουργός Εξωτερικών για τα δικαιώματα της Μονής. Ποια είναι ακριβώς αυτά τα δικαιώματα της Μονής? Η οικονομική της αυτοτέλεια συμπεριλαμβάνεται στα δικαιώματα, γιατί εκεί είναι το κρίσιμο. Για να λειτουργεί ένα μοναστήρι πρέπει να έχει οικονομική αυτοτέλεια. Και βεβαίως δεν ακούσαμε τίποτα για το επισφαλές στάτους των μοναχών, οι οποίοι πρέπει να παίρνουν κάθε χρόνο βίζα. Εδώ όμως ανοίγει ένα τεράστιο θέμα. Καταρχάς αυτή την περιοχή, στη Χερσόνησο του Σινά, όπως και στην Παλαιστίνη, στη Γάζα, αυτή η οποία προορίζεται να γίνει η ριβιέρα της Ανατολικής Μεσογείου, συναντιούνται οι τρεις μεγάλες θρησκείες. Είναι το μεγάλο ιστορικό, πολιτισμικό και θρησκευτικό αποτύπωμα της ιστορίας των κοινωνιών. Χριστιανική θρησκεία, Ιουδαϊσμός και Μουσουλμανισμός συναντιούνται εκεί. Αν λοιπόν δεν υπάρξει για αυτά τα μεγάλα πολιτισμικά, θρησκευτικά, ιστορικά κέντρα, δεν υπάρξουν συμφωνίες των κρατών για σεβασμό τους, τότε δεν κάνουμε τίποτα. Και ξέρετε γιατί σας το λέω? Γιατί ειδικά για τη Χερσόνησο του Σινά, αλλά και για την Παλαιστίνη, ειδικά όμως στη Χερσόνησο του Σινά, η Αίγυπτος ετοιμάζει αυτά που χαίρονται όλες οι νεοφιλελεύθερες κυβερνήσεις και η δικιά μας, τη μεγάλη μεταμόρφωση, έτσι λέγεται το project, το οποίο σημαίνει ξενοδοχειακές μονάδες, σημαίνει ότι και η Μονή θα είναι μέσα σε αυτή τη Disneyland, όπου τα αρχαιολογικά μνημεία και τα θρησκευτικά μνημεία θα παίζουν το ρόλο του τουριστικού προϊόντος, της τουριστικής ατραξιών. Εδώ λοιπόν μπαίνει το μείζον ζήτημα. Έχει η Ελλάδα μια ισχυρή θρησκευτική και πολιτιστική διπλωματία? Ισχυρή. Μπορούσε να είναι πραγματικά μια σημαντική δύναμη με άλλες χώρες, γιατί υπάρχει και η ήπια δύναμη στην εξωτερική πολιτική για αυτά τα μείζωνα θέματα που έτσι όπως πάμε με τις ιδέες που έχετε και εσείς οι ίδιοι τις νεοφιλελεύθερες, δεν θα μείνει απολύτως τίποτα όρθιο σε αυτή την οικουμένη που να συνδέει το παρελθόν με το παρόν, με την ιστορικότητα, τη λατρευτικότητα, τη θρησκευτικότητα και την πολιτισμικότητα των ανθρώπων και των εποχών που έχουν περάσει, να συναντηθούν τα μνημεία με τους ανθρώπους και οι άνθρωποι με τα μνημεία. Όπως είπε ένας πολύ ωραίος άνθρωπος, ο Τάκης Χατζηδημητρίου, εχθές σε μια ομιλία για την Κύπρο και την πολιτιστική κληρονομιά. Ένα τελευταίο θέμα για τη Μονή Σινά. Όλη η εξωτερική πολιτική της χώρας τα τελευταία χρόνια, διαστόματος πρωθυπουργού, ήταν για το ισχυρό αποτύπωμα της χώρας. Και ένα από αυτά τα επικοινωνιακά μεγάλα, με τις μεγαλοστομίες, καταραίουν η μία πίσω από την άλλη. Βλέπουμε ότι η Ελληνοαιγυπτιακή συμφωνία δεν έχει υπάρξει, για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, σε σχέση με το Σινά. Ξέρουμε, βλέπουμε ότι ο Χαφτάρ, που ήταν ο μεγάλος σύμμαχος της Ελλάδας στη Λιβύη, σε αντίθεση με την κυβέρνηση της Τρίπολης, βλέπουμε και αυτό το αφήγημα να καταραίει. Βλέπουμε επίσης αυτό το αφήγημα του δεδομένου συμμάχου ότι καταραίει. Θέλει αλλαγή πλεύσης η εξωτερική πολιτική και θέλει αλλαγή πλεύσης με γνώμονα το εθνικό συμφέρον και τι γίνεται στη γειτονιά μας. Η σύνδεση της χώρας με τον εγκληματία Νετανιάχου είναι ασυγχώρητη, στο όνομα ότι έτσι θα πολεμήσουμε τον εθνικό εχθρό, είναι ασυγχώρητη και θα είναι, το έχω πει και θα το λέω συνέχεια, θα είναι ένα μελανό σημείο, πολύ μελανό σημείο στην ιστορία αυτής της χώρας.
Όταν φωνάζουν οι γιατροί χωρίς σύνορα ότι ο χρόνος στη Γάζα για να σώσουμε ζωές τελειώνει, όταν φωνάζει ο ΟΗΕ ότι η διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας έχει μετατραπεί στη Γάζα σε παγίδα θανάτου, όταν είδαμε την επίθεση που δέχτηκαν οι άνθρωποι που παρακαλάγανε για ένα κομμάτι ψωμί, τότε δεν έχουμε κανένα δικαίωμα, απολύτως κανένα δικαίωμα, να μην καταδικάσουμε ρητά, κατηγορηματικά, ξεκάθαρα τη γενοκτονία που συντελείται στη Γάζα. Κλείνω και από αυτό το βήμα της Βουλής, το είχα πει και στην Επιτροπή Έλληνο-Παλαιστινιακής Φιλίας, υπάρχει μια μεγάλη ανθρωπιστική διεθνής κίνηση, το Μάρτς του Γκάζα, όπου συμμετέχουν πάρα πολλοί άνθρωποι από πολλές χώρες, ένα μεγάλο κίνημα που δείχνει αν μη τι άλλο από κάτω την κίνηση της ιστορίας, που πάνε οι άνθρωποι, μέσα σε αυτούς και πολλοί Έλληνες, πάνε οι άνθρωποι για να δώσουν το σήμα και ότι η γενοκτονία δεν πρόκειται να περάσει, αλλά και να δώσουν το σήμα ότι η αλληλεγγύη και η συμπαράσταση στους ανθρώπους, τους Παλαιστίνιους της Γάζας, πρέπει να είναι αυταπόδεικτη και αυτονόητη. Σε ό,τι μας αφορά εδώ ως βουλευτές και βουλεύτριες σε Ελληνικό Κοινοβούλιο, να εγγυηθούμε την απρόσκοπτη και την ασφαλή πορεία των ανθρώπων από το Κάιρο μέχρι τη Ράφα. Αυτό είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε, το οφείλουμε στην ανθρωπότητα και σε αυτούς τους ανθρώπους που παίρνουν μια μεγάλη απόφαση να συμβάλλουν σε πραγματικό χρόνο σε αυτή την αντιμετώπιση της λιμοκτονίας που οδηγεί σε γενοκτονία. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Αναγνωστοπούλου. Θα δώσω τώρα το λόγο στον κύριο Δημητριάδη και αμέσως μετά στον κύριο Ζαμπαρά.